Ομήρου Ήλιας. Μην είναι δε, Θεά, πηλιάδε ο Αχιλίος σουλουμένη. Η μυρία χεής άλγε έθηκε. Πολλά στιφτήμος ψυχάς αίδη προήεψαν ηρώων. Αυτούς δε ελόρια τε ευχεκίνησιν Ιωνίζη τε πάση. Διός δε τελείο το βολή. Έξου δι τα πρώτα διαστή την ερίσαντε Ατρεΐδης τε Αναξανδρών και Διός Αχιλεύς. Τι στάρς φοέ Θεόν έριδι ξενέει και μάχεστε, λειτουργούς και Διός Υιός. Ο γάρ βασιλεί χολοθείς νούσον ανάστρατον ορσε κακήν. Ο λέκοντο δε λαή. Ούνικα τον χρήσιν ετοίμεσεν αρετήρα Ατρεΐδης. Ο γάρ ήλθε θωάς επινίας αχαιών λεσομενός τε θύγατρα φέροντα περίσι άπεινα. Στέματα έχουν εν χερσίν εκυβόλου Απόλλωνος χρυσαίο ανάσκυπτρο. Και λύσε το πάντα αχαιούς. Ατρεΐδα δε μάλιστα δύο, κοσμήτωρε λαών. Ατρεΐδετε και άλλοι εκνήμιδες αχαιοί. Εμήν μεν θηίδη εν Ολύμπια δωματέχοντες εκ Πέρσε Πριάμιο πόλη. Εύδικα δικέστε, πέδα δε μιλήσετε φίλην. Τα δάπινα δέχεστε, αζόμενοι Διός Υιον εκυβόλων Απόλλωνα. Ενθάλιμεν πάντες επιφήμισαν αχαιοί, διεστάθε ιερία κι αγλά δέχτε άπεινα. Αλλού Ατρεΐδη Αγαμέμνων έντανε θυμό, αλλά κακός αφή, κρατερώντα επιμήθων, έτελε.